Καλησπέρα αγαπητοί και αγαπητές στο τρίτο μάθημα πάνω στην δικαίωση διαπίστεως μόνον. Όπως και τις προηγούμενες φορές θα σας προσκαλέσω να ξεκινήσουμε την ώρα μας αυτή με μια προσευχή. Κύριε, σε ευχαριστούμε για το λόγο Σου, σε ευχαριστούμε γιατί είναι αλήθεια, γιατί είναι φως στη ζωή μας. Σε ευχαριστούμε για τον Χριστό, τον Κύριο και για ό,τι έκανε για χάρη μας. Σε ευχαριστούμε για το Άγιο Πνεύμα που μας αναγέννησε. Σε παρακαλούμε αυτή την ώρα να μας ευλογήσεις, να μας βοηθήσεις να καταλάβουμε τις αλήθειες αυτές, να τις εντυπώσεις μέσα μας με το πνεύμα το δικό Σου όπως το υποσχέθηκες και να μας γεμίσεις με τη δύναμή Σου για να τη ζήσουμε για τη ζωή μας. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Η δικαίωση διαπίστεως, όπως είπαμε, αποτελεί το κατεξοχήν δόγμα της θρησκευτικής μεταρρύθμισης του 16ου αιώνα. Σε αυτή τη σύντομη σειρά των 6 μαθημάτων προσπαθούμε να κάνουμε 2 πράγματα. Να δούμε αφενός το περιεχόμενο της διδασκαλίας αυτής και επίσης να δούμε τις πρακτικές συνέπειες. Πώς εφαρμόζεται στη ζωή μας, τι επιπτώσεις έχει. Ο λόγος είναι απλός. Στην πραγματικότητα, στη ζωή μας καταλήγουμε να ζούμε αυτό που πιστεύουμε, ούτε λίγο ούτε πολύ. Το τι πραγματικά πιστεύουμε για το Ευαγγέλιο, αυτό οδηγεί και τη ζωή μας. Εν προκειμένου την περασμένη φορά είδαμε πως η δικαίωση διαπίστεως μόνο μας οδηγεί να δούμε τον εαυτό μας σωστά, δηλαδή μας οδηγεί στην ταπείνωση. Η δικαίωση αφαιρεί κάθε δυνατότητα ανθρώπινης περηφάνειας μπροστά στο Θεό. Πού είναι λοιπόν η καύχηση? Κλείστηκε έξω. Με ποιο νόμο? Των έργων? Όχι, αλλά με τον νόμο της πίστης. Συμπεραίνουμε λοιπόν ότι ο άνθρωπος δικαιώνεται διαμέσου της πίστης χωρίς τα έργα του νόμου. Ο χριστιανός έγινε χριστιανός όταν ο Χριστός τον οδήγησε στη μετάνοια και την πίστη. Το ότι ο Θεός τον δέχτηκε και σώθηκε και δικαιώθηκε δεν οφείλεται στον ίδιον ούτε κατελάχιστον. Σώθηκες και σώθηκα όχι επειδή ο Θεός είδε σε μας κάτι που τον έλκυσε, ούτε επειδή ο Θεός ανταποκρίθηκε σε κάτι που εμείς κάναμε πρώτοι, αλλά επειδή μας αγάπησε, επειδή μας διάλεξε, επειδή εκείνος πρώτος έδωσε τον εαυτό του για μας, για χάρη μας. Ο Χριστός πλήρωσε όλες τις αμαρτίες μας, μας έντισε με τη δική του δικαιοσύνη και συνεχίζει να μας δέχεται χωρίς να το αξίζουμε. Είμαστε στην πίστη επειδή ο Χριστός μας αγάπησε και πέθανε στη θέση μας, ενώ ήμασταν ακόμα εχθροί του, ασεβείς, ανίκανοι να κάνουμε το καλό, έτσι λέει στη Ρωμαίους 5, ενώ είμαστε εκφύσεως άνθρωποι που προκαλούμε με τις πράξεις μας την οργή του Θεού, έτσι λέει στην Εφεσίους 2, δεν ήμασταν καλοί όταν ο Χριστός πέθανε για μας. Ήμασταν εχθροί του. Όποιος λοιπόν είναι του Χριστού, δεν το οφείλει πουθενά αλλού παρά μόνο στη χάρη του. Και το ότι πιστέψαμε, και αυτό είναι χάρις Θεού. Γι' αυτό ούτε η εμπιστοσύνη μας είναι λόγος καύχησης. Γι' αυτό και η πίστη δεν σώζει, σωζόμαστε διά πίστεως. Το αντικείμενο της πίστης σώζει ο Χριστός, όχι η πίστη αυτή καθ' αυτή. Μην εμπιστεύεσαι λοιπόν τον εαυτό σου και την πίστη σου. Η πίστη πρέπει να έχει αντικείμενο, τον Χριστό να εμπιστεύεσαι. Ο Χριστός σώζει. Οι Ιουδαίοι εν πολλοίς είχαν αυτή την αίσθηση της θρησκευτικής και εθνικής ανωτερότητας. Πίστευαν από τη μία πως είχαν προνομιακή θέση ως εκλεκτός λαός του Θεού και εκτός αυτού αρκετοί περηφανεύονταν για τη δική τους προσωπική ικανότητα να τηρούν τις θρησκευτικές εντολές. Έμβλημα αυτής της θρησκευτικότητας ήταν οι Φαρισαίοι, ένα λαϊκό κίνημα, οι οποίοι με τη ζωή τους έθεταν το βηματισμό για όλους τους άλλους. Νίστευαν, δεκάτιζαν, έκαναν μεγάλες προσευχές. Γι' αυτό τον λόγο ο Απόστολος Παύλος, όταν μιλάει για την προηγούμενη ζωή του, πριν συναντήσει τον Χριστό καθοδόν προς Δαμασκό, συνέδεσε την κληρονομιά του ως Ιουδαίος με τα προσωπικά του επιτεύγματα. Θα θυμηθούμε τι γράφει για τον εαυτό του στη Φιλιππισίους 3. Αν κάποιος άλλος νομίζει ότι μπορεί να καυχηθεί για αυτά, εγώ πολύ περισσότερο. Και ξεκινάει με την Ιουδαϊκή κληρονομιά. Περιτμήθηκα βρέφος 8 ημερών, γεννήθηκα Ισραηλίτης από τη φυλή Βενιαμίν, Εβραίος γέννημα θρέμα. Και συνεχίζει με τις προσωπικές του επιτυχίες. Ως προς την εξήγηση του νόμου ανήκα στους Φαρισαίους. Καταδίωκα με ζήλο την Εκκλησία και ήμουν άμεμπτος σε ό,τι αφορά την τήρηση του νόμου. Θρησκεία και κοινωνική θέση ταυτόχρονα.
Δύο πράγματα τα οποία μέσα στους αιώνες και ακόμα και σήμερα εν πολλοίς σε πολλούς ανθρώπους δίνουν την ταυτότητά τους. Συνεχίζει όμως. Όμως εκείνα που ήταν σε μένα κέρδη, αυτά τα θεώρησα ζημιά για τον Χριστό. Μάλιστα δε και θεωρώ ότι τα πάντα είναι ζημία απέναντι στο έξοχο της γνώσης του Ιησού Χριστού του Κυρίου μου, για τον οποίο ζημιώθηκα τα πάντα και θεωρώ ότι είναι σκύβαλα για να κερδίσω τον Χριστό. Και τώρα ερχόμαστε στο δόγμα της δικαίωσης διαπίστεως, όπως το περιγράφει σε αυτή την περικόπη στη Φιλιππισίους. Και να βρεθώ σε αυτόν, αυτό, στο αρχαίο, μη έχοντας δική μου δικαιοσύνη, αυτή από τον νόμο, αλλά εκείνη διαμέσου της πίστης του Χριστού. Τη δικαιοσύνη αυτή από το Θεό διαμέσου της πίστης. Η δικαιοσύνη λοιπόν της θρησκείας δεν με πήγαινε πουθενά. Δεν ήταν απλά λάθος, ήταν σκουπίδι, ζημιά. Βαριές λέξεις. Βαριές αλλά αληθινές. Δηλαδή δεν ήταν καλό, Παύλε, που τουλάχιστον ήσουν ηθικός. Ζημιά μου έκανε. Δεν ήταν καλό που δεν ήσουν σαν το τελώνι. Σκουπίδια σου λέω. Όχι μόνο δεν οδηγούσαν στη σωτηρία, αλλά μετάιζαν ένα ψέμα. Με έκαναν να πιστεύω πως ο Θεός πρέπει τώρα να με αναγνωρίσει. Γι' αυτό, αδελφοί, θα το θυμίζουμε πάντα, πως η θρησκεία μπορεί να γίνει το χωράφι που η ανθρώπινη περηφάνεια θα καλλιεργείται και θα αυξάνει με γεωμετρική πρόοδο. Εάν από τη θρησκεία λείπει η καρδιά της, ο Χριστός. Η περηφάνεια βέβαια αγγίζει κάθε άνθρωπο, και τον θρησκευόμενο και τον μη θρησκευόμενο, τον άθεο. Για τους ειδωλολάτρες γράφει στο πρώτο κεφάλαιο της Ρωμαίους. Κακολογούν και κατηγορούν ο ένας τον άλλον, μισούν το Θεό, είναι κακοποιοί, υπερήφανοι, αλαζόνες, σκέφτονται μόνο να βλάψουν τους άλλους, είναι ανυπάκουοι στους γονείς τους. Κάθε άνθρωπος είναι αθεράπευτος αλαζόνας. Η αλαζονία είναι η γλώσσα, η έκφραση της ξεπεσμένης εγωπάθειάς μας. Για να σταθεί λοιπόν ο άνθρωπος στο Θεό μπροστά, πρέπει να παραδεχθεί και πρέπει να αρνηθεί την περηφάνεια του. Να παραδεχτεί πως όσο και αν είναι καλός στα δικά του τα μάτια ή στα μάτια των ανθρώπων, όσο και αν είναι αξιοπρεπής στην κοινωνία, καταξιωμένος και πετυχημένος, με τις δικές του προσπάθειες δεν μπορεί να σταθεί μπροστά στο Θεό. Όσοι έχουν δικαιωθεί διαμέσου της πίστης μπορούν να πούν. Πού είναι λοιπόν η καύχηση? Κλείστηκε έξω. Με ποιο τρόπο κλείστηκε έξω? Με ποιο νόμο? Των έργων? Όχι. Με τον νόμο της πίστης. Ο άνθρωπος δικαιώνεται όταν πιστέψει αληθινά πως ο Χριστός τον έσωσε και τον αγάπησε επειδή πλήρωσε τις αμαρτίες του ενώ ήταν ακόμα εχθρός. Κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να κερδίσει αλλά ούτε και να κρατήσει την εύνοια του Θεού και την αποδοχή του με τις προσπάθειές του, γιατί αυτό δεν είναι ποτέ τέλειο. Και ο Θεός μόνο το τέλειο δέχεται. Καμία αμαρτία. Γιατί είναι Άγιος Θεός. Όταν λοιπόν ο Θεός μας δέχεται, δεν μας δέχεται με τη δική μας αξία, ούτε με τη δική μας δικαιοσύνη, αλλά με του Χριστού την αξία και τη δικαιοσύνη. Υπάρχει κάτι θεμελιωδώς αφύσικο και παράλογο στους χριστιανούς που καφιούνται για τον εαυτό τους και την πνευματικότητά τους. Και επίσης κάτι αυθεντικά όμορφο στους χριστιανούς που καφιούνται για το Χριστό μόνο. Η ευγνωμοσύνη και η δοξολογία, όχι η καύχηση και ο κομπασμός, ακόμα και ο συγκαλυμμένος, είναι το χαρακτηριστικό των δικαιωμένων και τώρα και στην αιωνιότητα. Η δικαίωση εκ πίστεως μόνον με οδηγεί να δω σωστά τον εαυτό μου μπροστά στο Θεό, επειδή με οδηγεί στην αληθινή ταπείνωση. Καταλαβαίνω ποιος είμαι. Συνειδητοποιώ γιατί βρέθηκα στην οικογένεια του Θεού. Αποκτώ την πραγματική εικόνα για τη ζωή μου και τον εαυτό μου, αλλά και για το Θεό, και αυτό με ταπεινώνει. Η δεύτερη πρακτική συνέπεια. Μήπως ο Θεός είναι μονάχα των Ιουδαίων? Δεν είναι μήπως και των εθνικών? Ναι, είναι και των εθνικών. Αφού ένας είναι ο Θεός, ο οποίος θα δικαιώσει εκείνον που περιτμήθηκε επειδή πίστευε και τον απερίτμητο πάλι χάρη στην πίστη του. Γιατί το λέει αυτό? Τι προσπαθεί να πει και το διατυπώνει με αυτόν τον τρόπο? Ένας είναι ο Θεός που δικαιώνει και Ιουδαίους και εθνικούς. Ίδιος Θεός για όλους. Ίδια σωτηρία για όλους.
ίδιος τρόπος σωτηρίας για όλους, η πίστη. Προσπαθεί να δείξει το εξής. Η δικαίωση διαπίστεως μόνον, επειδή υπονομεύει την περηφάνεια, γι' αυτό μπορεί να οδηγεί στην αληθινή ενότητα. Μόνο με την κατανόηση και τη συνειδητοποίηση της δικαίωσης εκ πίστεως από τον καθένα μας υπάρχει σταθερό θεμέλιο για την ενότητα μέσα στην Εκκλησία. Γιατί το μεγαλύτερο εμπόδιο στην ενότητα είναι η περηφάνεια και ο εγωισμός μας. Δηλαδή, η δικαίωση διαπίστεως μόνον με οδηγεί να βλέπω τον εαυτό μου αλλά και τους άλλους σωστά. Οδηγεί στην ταπείνωση και η ταπείνωση στην εφαρμογή της οδηγεί στην ενότητα. Γιατί? Οι Ιουδαίοι, όπως το είπαμε, είχαν πάντα επίγνωστη πως στο σχέδιο του Θεού είχαν ξεχωριστή θέση. Ο Θεός είχε κάνει διαθήκη με τον Αβραάμ, τον προπάτορά τους, και με τον Μωυσή, μετά με τον Δαβίδ. Ο Παύλος το γράφει. Ποια είναι λοιπόν η υπεροχή του Ιουδαίου ή ποια είναι η ωφέλεια της περιτομής? Πολύ με κάθε τρόπο. Πρώτα μεν για το λόγο ότι στους Ιουδαίους εμπιστεύτηκαν τα λόγια του Θεού. Και πιο κάτω είναι οι απόγονοι του Ισραήλ, που ο Θεός τους έκανε παιδιά του, τους φανέρωσε τη δόξα του, ανανέωσε επανειλημμένα τη διαθήκη του με αυτούς, τους έδωσε τον νόμο, τη λατρεία και τις υποσχέσεις του. Είναι απόγονοι των πατριαρχών και από αυτούς κατάγεται ως άνθρωπος ο Χριστός. Αυτά τα προνόμια όμως δεν είχαν σκοπό να αποκλείσουν τους εθνικούς, αλλά τελικά να τους συμπεριλάβουν, να μπουν και οι εθνικοί στις ευλογίες αυτές. Ο σκοπός του Θεού για τον Αβραάμ και τους απογόνους του είναι διατυπωμένος στη Γένεση. Με σένα θα ευλογηθούν όλα τα έθνη της γης. Η διαθήκη με τον Αβραάμ εκπληρώθηκε στο Χριστό. Ο Χριστός είναι το σπέρμα του Αβραάμ και μέσω του Χριστού η ευλογία της σωτηρίας προσφέρεται σε καθέναν που πιστεύει, όπως πίστεψε και ο Αβραάμ, χωρίς διακρίσεις και εξαιρέσεις. Και αν είστε του Χριστού, άρα είστε σπέρμα του Αβραάμ και σύμφωνα με την υπόσχεση κληρονόμοι. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει πως το Ευαγγέλιο διαπίστεως, της δικαίωσης διαπίστεως μόνο, επειδή αποκλείει την περηφάνεια ενώπιον του Θεού, αποκλείει τον ελιτισμό και τις διακρίσεις. Τι διαβάσαμε, τι διαβάζουμε? Μήπως ο Θεός είναι μόνο για τους Ιουδαίους, δεν είναι και για τους εθνικούς? Και βέβαια είναι. Ο ίδιος Θεός. Και με έναν τρόπο σωτηρίας. Εις ο Θεός ως δικαιώσει περιτομήν εκ πίστεως και ακροβιστίαν δια της πίστεως. Για αυτό τον λόγο, στην οικογένεια του Θεού, στο σώμα του Χριστού, στην εκκλησία του Θεού, όλοι είναι το ίδιο. Κανείς δεν άξιζε να είναι εκεί. Ούτε αυτός που ήταν Ιουδαίος, ούτε ο εθνικός. Ούτε αυτός που μεγάλωσε στο Κυριακό σχολείο και ήταν πάντα μέσα στην εκκλησία, και ούτε αυτός που ήρθε χτες. Με τα λόγια της παραβολής του Χριστού, ούτε ο μεγάλος αδελφός άξιζε την κληρονομιά, παρόλο που δεν σηκώθηκε να φύγει ποτέ, η καρδιά του όμως ήταν πάντα φευγάτη, ούτε και ο μικρός άσωτος που τα διάλυσε όλα. Φυσικά, κάποια πράγματα συνεχίζουν και έχουν την αξία τους και τη θέση τους. Οι άντρες παραμένουν άντρες. Οι γυναίκες παραμένουν γυναίκες. Δεν αλλάζει ο τρόπος της επίγειας καταγωγής μου, δεν αλλάζει το χρώμα του δέρματός μου. Δεν μπορώ να αλλάξω την ηλικία μου, δεν μπορώ να αλλάξω το παρελθόν μου. Όλες αυτές όμως οι διαφορές δεν έχουν κανένα ρόλο στη σωτηρία. Μπροστά στο σταυρό του Χριστού και διαμέσου της πίστης βρισκόμαστε όλοι στο ίδιο επίπεδο. Πραγματικοί αδελφοί και αδελφές εν Χριστώ. Όλοι όσοι πιστεύουν στον Ιησού Χριστό ανήκουν στην ίδια οικογένεια, τρώνε από το ίδιο τραπέζι. Λατρεύουν μαζί, κοινωνούν μαζί, υπηρετούν μαζί. Η δικαίωση διαπίστεως μόνο, το Ευαγγέλιο δηλαδή, υπονομεύει κάθε άδικη κοινωνική διάκριση και αποκλεισμό. Ωραίο, δεν ακούγεται αυτό? Εκπληκτικό. Έλα όμως που η περηφάνεια μας εμποδίζει. Βρίσκει τρόπους. Εκμεταλλεύεται καταστάσεις, περιστάσεις, δυσκολίες. Η σάρκα ανοίγει νέους δρόμους και μας κάνει να πισωγυρίσουμε στον παλιό τρόπο σκέψης που είχαμε μάθει να θεωρούμε φυσιολογικό. Από πού να ξεκινήσει κάποιος? Στις πράξεις. Η πρώτη εκκλησία βρίσκεται σε ένα εξαιρετικό σημείο. Χιλιάδες έχουν πιστέψει. Μένουν αφοσιωμένοι στη διδασκαλία των Αποστόλων, στις προσευχές, στην τέλεση της Θείας Κοινωνίας. Οι Απόστολοι κάνουν θαύματα. Άνθρωποι πουλάνε την περιουσία τους και δίνουν τα χρήματα στα πόδια των Αποστόλων για να καλύπτονται ανάγκες. Και φτάνουμε στο κεφάλαιο 6. Και εκεί γράφει: εκείνες τις μέρες
καθώς μεγάλωνε ο αριθμός των μαθητών, άρχισαν να παραπονιούνται οι ελληνόφωνοι πιστοί εναντίον των Εβραιοφώνων, ότι στην καθημερινή διανομή των τροφίμων δεν φρόντιζαν τις ελληνόφωνες χήρες όσο έπρεπε. Την ιστορία τη γνωρίζουμε. Οι Απόστολοι, σοφά σκεπτόμενοι, είπαν: δεν προλαβαίνουμε να το κάνουμε αυτό, δεν μπορούμε και να αφήσουμε το κήρυγμα για να τρέχουμε σε αυτή την διακονία μόνο, γι' αυτό εσείς θα βρείτε 7 ανθρώπους σοφούς, γεμάτος με το Άγιο Πνεύμα για την ανάγκη αυτή. Το παράπονο αυτό στηριζόταν κάπου. Εσείς που είστε εβραιόφωνοι, φροντίζετε καλύτερα τους δικούς σας. Εσείς και εμείς δεν μας προσέχετε. Η γλώσσα ήταν το πρόβλημα αυτό. Και η γλώσσα μπορεί να γίνει εμπόδιο. Και μαζί φέρνει και πολιτισμικές διαφορές. Το αναφέρω αυτό επειδή συμβαίνει σε μια περίοδο μεγάλης αύξησης. Τότε που τα πράγματα πήγαιναν καλά. Γιατί ποτέ η Εκκλησία δεν έχει ασυλία από τέτοιους κινδύνους. Ούτε και εμείς ως άτομα από τέτοιους πειρασμούς. Στην Κόρινθο θυμάστε. Και εκεί πάλι έχουν διαχωρισμούς. Εκεί οι διαφορές ήταν οικονομικές. Πλούσιοι και φτωχοί. Οι συνάξεις σας γίνονται πιο πολύ για ζημιά σας παρά για το καλό σας. Πρώτα απ' όλα έμαθα πως όταν έχετε σύναξη παρουσιάζονται ανάμεσά σας διαιρέσεις. Και εξηγεί με σαφήνεια γιατί είναι αυτές. Καθένας βιάζεται να φάει το δείπνο που έχει φέρει μαζί του και έτσι άλλοι μένουν νηστικοί ενώ άλλοι μεθάνε. Δεν έχετε τα σπίτια σας για να τρώτε εκεί και να πίνετε. Ή καταφρόνετε την Εκκλησία του Θεού και κάνετε να νιώθουν ντροπή αυτοί που δεν έχουν τι να φάνε. Τι να σας πω, να σας επενέσω γι' αυτό? Όχι, δεν σας επενώ. Εδώ λοιπόν υπάρχει περιφρόνηση με βάση το χρήμα. Αυτοί που είχαν, έβλεπαν αυτούς που δεν είχαν και δεν τους έλεγε τίποτα, καμία ευαισθησία. Μετά όμως έπαιρναν μέρος στο δείπνο όλοι μαζί και ομολογούσαν: είμαστε ένα σώμα. Και ο Θεός τους έκρινε γι' αυτό. Στην Κόρινθο επίσης είχαν διαχωρισμούς λόγω αυξημένης πνευματικότητας, όσο οξύμορο και αν ακούγεται αυτό. Είστε ακόμα σαρκικοί. Καθώς ενώ υπάρχει ανάμεσα σας φθόνος και φιλονικία και διχόνοιες, δεν είστε σαρκικοί και περπατάτε κατά άνθρωπο. Επειδή όταν κάποιος λέει εγώ μεν είμαι του Παύλου και άλλος εγώ είμαι του Απολώ, δεν είστε σαρκικοί? Ποιος είναι λοιπόν ο Παύλος και ποιος είναι ο Απολώς? Παρά υπηρέτες διαμέσου των οποίων πιστέψατε και όπως ο Κύριος έδωσε σε καθέναν. Εγώ φύτεψα, ο Απολώς πότισε, άλλο Θεός αύξησε. Η αλήθεια είναι πως η Εκκλησία πάντα θα έχει να παλεύει με αυτά τα πράγματα. Η αληθινή, η γνήσια ενότητα πάντα θα είναι υποκαθεστώς μάχης, επειδή η περηφάνεια πάντα θα βρίσκει φρέσκους τρόπους να ξεμητήσει και να αναρριχηθεί. Η διχόνοια, οι διακρίσεις, οι κλίκες, οι παλιοί, οι καινούργοι, οι φίλοι μου, αυτοί που δεν είναι φίλοι μου, αυτοί που είναι ευχάριστοι, αυτοί που δεν είναι δυσάρεστοι, είναι εχθροί που πρέπει να πολεμηθούν. Είναι παγίδες που δεν σε αφήνουν ακόμα και όταν έχουν περάσει χρόνια. Η Ευωδία και η Συντύχη δεν ήταν καινούργιες στην πίστη. Προτρέπω την Ευωδία, προτρέπω και τη Συντύχη να μονιάσουν αφού έχουν την ίδια πίστη στον Κύριο. Ναι, παρακαλώ και σένα, πιστέ μου σύντροφε, να τους συμπαρασταθείς. Αυτές αγωνίστηκαν μαζί μου για τη διάδοση του Ευαγγελίου, όπως και ο Κλήμης και οι άλλοι συνεργάτες μου, που τα ονόματά τους είναι γραμμένα στο βιβλίο της ζωής. Παρόλο που είχαν αγωνιστεί μαζί στο Ευαγγέλιο και είχαν την ίδια πίστη, εντούτοις δεν τα κατάφερναν να τα βρουν μεταξύ τους. Δεν θα υπάρξει ποτέ ασυλία με τους πειρασμούς και αυτή τη μάχη, αδελφοί. Η μάχη για την ενότητα μέσα στην Εκκλησία θα είναι πάντα παρούσα. Και αν το πάμε και ακόμα περισσότερο, ένα παράδειγμα ίσως πιο βαρύ. Αυτό δεν έπαθαν ο Παύλος και ο Βαρνάβας. Ο Πέτρος και ο Βαρνάβας. Όταν ήρθε ο Πέτρος στην Αντιόχεια, του αντιμίλησα κατά πρόσωπο, γιατί ήταν αξιοκατάκριτος. Γιατί πριν έρθουν μερικοί άνθρωποι του Ιακώβου, έτρωγε στα κοινά τραπέζια μαζί με τους εθνικούς. Όταν όμως ήρθαν, υποχωρούσε και διαχώριζε τη θέση του, επειδή φοβόταν τους Ιουδαίους. Μαζί του άρχισαν να υποκρίνονται και οι υπόλοιποι Ιουδαίοι, σε σημείο που παρασύρθηκε στην υποκρισία τους ακόμα και ο Βαρνάβας. Ο Πέτρος, παρόλη τη δυναμική του προσωπικότητα, παρόλο που ήταν αυτός πρώτος που μπήκε σε σπίτι εθνικούς του Κορνήλιου και είπε το Ευαγγέλιο και οι άνθρωποι άλλαξαν, παρόλα αυτά ενέδωσε. Φοβήθηκε τις γνώμες άλλων. Και ενώ από τη μία έτρωγε με τους εθνικούς, όταν ήρθαν, λέει, αυτοί από του Ιακώβου, πισωγύρισε στο εμείς και αυτοί. Και αυτό ήταν υποκρισία.
οι κανονικοί χριστιανοί και οι δεύτεροι. Και όταν αυτό επιβεβαιώνεται από τις πράξεις της ηγεσίας, δεν τα περιμένεις από τους ανθρώπους. Πώς τα υπερνικάς όλα αυτά? Ως άτομο μέσα σου και ως κοινότητα. Σε ποια βάση πρέπει να δοθεί η μάχη? Η δικαίωση διαπίστεως μόνο είναι η απάντηση. Οι διαχωρισμοί, οι κλίκες, οι διακρίσεις, το εμείς και αυτοί, οι φίλοι μου, οι καινούργοι και αυτοί με τους οποίους νιώθω άνετα και οι άλλοι, όλα αυτά γκρεμίζονται όταν μέσα μου ως άτομο και όταν μέσα στη συλλογική συνείδηση της Εκκλησίας γίνεται ξεκάθαρο πώς βρεθήκαμε όλοι εδώ. Μας δέχτηκε ο Θεός όχι με τη δική μας αξία, αλλά με του Χριστού την αξία. Δικαίωση διαπίστεως. Και αυτό είναι η βάση της ταπείνωσης και η βάση της ενότητας. Αυτό είναι το οποίο επικαλούνται οι Απόστολοι σε όλες σχεδόν τις περιπτώσεις, αδελφοί. Κοιτάξτε στις Γαλάτες που ήταν το τελευταίο παράδειγμα. Η συμπεριφορά του Παύλου δεν ήταν απλά εγωισμός. Του Πέτρου. Τι του λέει ο Παύλος? Εγώ όμως όταν είδα πως δεν βαδίζουν σύμφωνα με την αλήθεια του Ευαγγελίου. Η συμπεριφορά αυτή δεν είναι σύμφωνη με το Ευαγγέλιο. Τι κάνει λοιπόν? Του ξαναλέει το Ευαγγέλιο. Εμείς είμαστε εκγενετείς Ιουδαίοι και όχι αμαρτωλοί εθνικοί. Ξέρουμε όμως πως ο άνθρωπος δεν μπορεί να σωθεί με την τήρηση των διατάξεων του νόμου. Αυτό γίνεται μόνο με την πίστη στον Ιησού Χριστό. Γι' αυτό και εμείς πιστέψαμε στον Ιησού Χριστό, για να δικαιωθούμε με την πίστη στον Χριστό και όχι με την τήρηση του νόμου. Γιατί με τα έργα του νόμου δεν θα σωθεί κανένας άνθρωπος. Εμείς και αυτοί, Πέτρο, του λέει, είμαστε το ίδιο. Δεν χρειάζεται λοιπόν αυτοί να γίνουν σαν και εμάς πρώτα. Ο Χριστός τους δέχτηκε όπως δέχτηκε και εμάς τότε. Με την πίστη. Όχι γιατί ήμασταν Ιουδαίοι, με την πίστη. Δεν δικαιωθήκαμε επειδή είμαστε Ιουδαίοι και τηρούμε τις τελετές. Με αυτά δεν σώζεται κανένας. Γιατί λοιπόν τους κάνεις να μπαίνουν σε διαδικασίες που δεν σώζουν? Και γιατί επιπλέον τους κάνεις να νιώθουν κατώτεροι? Μια τους μιλάς, μια δεν τους μιλάς. Μια τρως μαζί τους, μια δεν τρως μαζί τους. Δεν μπορείς να λες πως δικαιώθηκες με την πίστη και εσύ και αυτοί και να μην τρως μαζί τους. Ο Θεός μας δέχτηκε όλους με τον ίδιο τρόπο. Είναι βαθιά ριζωμένη μέσα μας η σκέψη. Εγώ όμως ήμουν πάντα εδώ. Εγώ μεγάλωσα έτσι. Είμαι παλιός. Οι Ιουδαίοι αυτό έλεγαν. Να γίνεις σαν και εμάς πρώτα. Εμείς είμαστε η καλή ελιά. Εσείς είστε η αγριελιά που φυτευτήκατε αργότερα. Όμως εν Χριστώ όλα αυτά δεν έχουν καμία σημασία. Το Ευαγγέλιο είναι πως μπροστά στο Θεό είμαστε όλοι το ίδιο. Και αυτός που έπιασε δουλειά το πρωί στο χωράφι του Θεού, και αυτός που πιάσε το μεσημέρι, και αυτός που ήρθε το απόγευμα για να θυμηθούμε την γνωστή παραβολή. Οι διακρίσεις γκρεμίζονται όταν συνειδητοποιήσω πως με έφερε εδώ μόνο η χάρη του, όχι η ικανότητά μου. Σώθηκα μόνο με τη χάρη του. Τι λέει ο Χριστός στον Ιωάννη? Δεν με διαλέξατε εσείς, εγώ σας διάλεξα και σας σώρισα να πάτε και να καρποφορήσετε και ο καρπός σας να είναι μόνιμος. Αυτό δεν αλλάζει με το πέρασμα του χρόνου. Δεν αλλάζει αν είμαι σε μια εκκλησία ή σε μια διακονία χρόνια. Συνεχίζω να βρίσκομαι εδώ, συνεχίζω να υπηρετώ και να καρποφορώ επειδή εκείνος με διάλεξε και με έφερε κοντά του. Εκείνος με όρισε να καρποφορώ και ο καρπός μου να μένει. Εκείνος εργάζεται μέσα μου για να παράγω καρπό. Όλα δικά του είναι. Η χάρη του Θεού με έχει κρατήσει στην πίστη. Επιμένω στον αγώνα της πίστης και αυτό είναι δώρο της χάρης του. Δεν είμαι εδώ επειδή εγώ έμεινα πιστός, αλλά επειδή ο Χριστός έχει παραμείνει πιστός ακόμα και στην απιστία μου. Το ότι επιμένω στην πίστη οφείλεται στη δικαίωση εκ πίστεως μόνο, επειδή ο Χριστός τα πλήρωσε όλα στο Σταυρό και εξαγόρασε και την υπακοή μου. Αυτό το ίδιο μοτίβο υπάρχει παντού στις επιστολές. Θα δώσουμε μερικά παραδείγματα σύντομα. Α Κορινθίους 4. Αυτά, αδελφοί, τα είπα για μένα και για τον Απολό, ώστε να διδαχτείτε από το παράδειγμά μας και να μην φρονείτε παραπάνω από ό,τι λέει η Γραφή, για να μην νιώθει κανένας περήφανος για τον ένα και περιφρονεί το άλλον. Και συνεχίζει. Αλήθεια, ποιος έκανε σένα ανώτερο από τους άλλους? Τι έχεις που να μην το έλαβες? Αφού λοιπόν το έλαβες από το Θεό, γιατί καφιέσαι σαν να μην το έχεις λάβει ποτέ ως δώρο? Πώς μπορείς να είσαι περήφανος και να περιφρονείς τον άλλον όταν ξέρεις πως ό,τι έχεις είναι δώρο Θεού, είναι χάρη? Αν θυμάσαι πως είναι χάρη, χάρη που μας δόθηκε λόγω του Σταυρού, αυτό σε κάνει καταδεκτικό.
όχι περήφανο. Στη Ρωμαίους στο κεφάλαιο 14 ξεκινάει με τη δήλωση να δέχεστε όποιον έχει ασθενική πίστη χωρίς να επικρίνετε τις απόψεις του. Και στη συνέχεια εξηγεί τα θέματα της διαφωνίας. Αφορούσαν το φαγητό και την τήρηση μιας ημέρας ή άλλης για να τιμούμε το Θεό. Καταλήγει πιο κάτω να απευθύνεται στους ώριμους και να λέει: αν τώρα εσύ με το φαγητό σου γίνεσαι αιτία να στεναχωρηθεί κάποιος αδελφός σου, χριστιανός, δεν συμπεριφέρεσαι καθόλου με αγάπη. Γιατί με την επιμονή σου να δείξεις ότι δεν υπάρχουν ακάθαρτες στροφές, οδηγεί στην καταστροφή έναν αδελφό για τον οποίο πέθανε ο Χριστός. Προσέξτε πώς λύνεται διαφορά. Δεν λύνεται επειδή συμφωνούμε, αλλά επειδή αποδέχομαι τον άνθρωπο αυτόν και τον αγαπάω και τον νοιάζομαι, γιατί τον δέχτηκε ο Χριστός. Ο Χριστός μας ενώνει. Ο Χριστός δέχεται εσένα, εμένα και εκείνον. Επειδή έχεις ελευθερία στη συνείδησή σου, δεν είσαι καλύτερος ή ανώτερος. Στο επόμενο κεφάλαιο, στο 15, όσοι έχουμε δυνατή πίστη, οφείλουμε να ανεχόμαστε τις αδυναμίες αυτών που έχουν αδύνατη πίστη και να μην κάνουμε ό,τι αρέσει σε εμάς. Και γιατί να μην κάνουμε ό,τι αρέσει σε εμάς? Άλλωστε και ο Χριστός δεν έζησε για να ευαρεστήσει τον εαυτό του, όπως λέει η Γραφή. Οι ύβρις όσων σέβριζαν Θεέ έπεσαν πάνω μου. Και αυτό τι σημασία έχει? Να δέχεστε ο ένας τον άλλον, όπως δέχτηκε και σας ο Χριστός, για να δοξάζεται ο Θεός. Να γιατί. Κλείνουμε. Η δικαίωση διαπίστεως μόνο, όσο την καταλαβαίνω περισσότερο, όσο εμβαθύνω στο σταυρό του Χριστού, με οδηγεί σε αληθινή ταπείνωση και στη συνέχεια σε ενότητα με τα αδέλφια μου. Επειδή συνειδητοποιώ όλο και περισσότερο πώς βρεθήκαμε όλοι εδώ. Όλες οι διαφορές στο σταυρό γκρεμίζονται, όλες οι πικρίες στο σταυρό καταπολεμούνται. Για σκεφτείτε. Γιατί να αποδεχτώ κάποιον αφού εγώ προσπαθώ περισσότερο? Το έχετε σκεφτεί ποτέ? Εγώ το έχω σκεφτεί. Αφού αυτός δεν δουλεύει και εγώ δουλεύω. Αφού αυτός δεν μπορεί να κάνει αυτά που κάνω εγώ. Αφού εγώ είμαι πιο προχωρημένος. Όταν σκέφτομαι έτσι, σκέφτομαι με βάση την αξία μου. Και αυτό είναι λάθος τρόπος σκέψης. Δεν σώθηκα με την αξία μου. Δεν έμεινα στην πίστη με την αξία μου. Δεν υπηρετώ με την αξία μου. Σώθηκα με την αξία του Χριστού. Είμαι στην πίστη με την αξία του Χριστού. Υπηρετώ με την αξία του Χριστού. Με τα δικά του δώρα. Με δέχτηκε, με δέχεται, με δυναμώνει ο Χριστός για να υπηρετώ. Τα πάντα προέρχονται από Αυτόν, γίνονται μέσα από τον Χριστό και καταλήγουν σε Εκείνον. Η περιφρόνηση, η αδιαφορία για τους άλλους, οι στεναχώριες, οι διαφορές, η ανάγκη να ξεχωρίζω, η ανάγκη να είμαι πρώτος, όλα ξεπερνιούνται όταν νιώσω ασφαλής και αποδεκτός από τον Χριστό. Αυτή είναι η δικαίωση. Ο Θεός με δέχεται εν Χριστώ. Είμαι ασφαλής όχι επειδή το αξίζω, αλλά χάρη στο Χριστό. Με αποδέχεται τέλεια, όχι εξαιτίας των δικών μου προσπαθειών. Και όσο περισσότερο το καταλαβαίνω αυτό, δεν έχω ανάγκη να συγκρίνομαι με τους άλλους. Ο Χριστός είναι η αξία μου και η ταυτότητά μου. Γιατί η δικαίωση διαπίστεως οδηγεί στην αληθινή ενότητα? Επειδή γκρεμίζει την περηφάνεια. Η Γραφή λέει πως μόνο από την περηφάνεια προέρχεται η έριδα. Η δικαίωση εκπίστεως μόνο οδηγεί στην αληθινή ταπείνωση και στη γνήσια ενότητα. Με οδηγεί να βλέπω τον εαυτό μου και τους άλλους σωστά. Είμαι και είσαι εδώ επειδή ο Χριστός μας αγάπησε πρώτος. Μετά τον αγαπήσαμε εμείς. Δεν τον διαλέξαμε εμείς, εκείνος μας διάλεξε. Ήμασταν εχθροί του, αλλά πέθανε για μας. Και συνεχίζει και μας αγαπάει και μας βλέπει εν Χριστώ. Δεν μας δέχεται επειδή τα καταφέρνουμε, γιατί δεν τα καταφέρνουμε. Και ο Θεός μόνο το τέλειο δέχεται. Τέλειος είναι μόνο ο Χριστός. Και μας δέχεται επειδή ενωθήκαμε μαζί Του όταν αναγεννηθήκαμε. Αυτό γκρεμίζει κάθε αίσθηση περηφάνειας προς το Θεό και προς τους άλλους. Η προσευχή μου είναι η αλήθεια αυτή να γίνεται όλο και περισσότερο δική μας. Όσο περισσότερο γίνεται δική μας, τόσο περισσότερο θα βλέπουμε τον εαυτό μας και τους άλλους σωστά. Θα είμαστε ταπεινοί και ενωμένοι για τη δόξα του Θεού. Να είστε ευλογημένοι.